Λέγεται ότι στην αρχή η γη ήταν επίπεδη. Μετά ήρθε ο κατακλυσμός. Όταν τα νερά υποχώρησαν, άφησαν στο πέρασμα τους μεγαλειώδεις κορυφές. Κορυφές που συνδέονται με θρύλους, μύθους, ιστορίες και πολιτισμούς. Εκεί προσπάθησαν να βρουν καταφύγιο θεοί, άνθρωποι, δράκοι, βρικόλακες, νάνοι, καλικάντζαροι και κάθε λογής φανταστικών πλασμάτων. Ιστορίες λένε ότι όσοι προσπάθησαν να ανέβουν σε κορυφές δεν γύρισαν πίσω, κάποιοι αναφέρουν ότι όσοι πήγαν μαγεύτηκαν από το τοπίο και κάποιοι άλλοι λένε ότι κάτι υπάρχει εκεί πάνω και τους κρατάει αιχμάλωτους. Έλα ρε, τι έγινε? Για βουνό? Ναι, εννοείται, μέσα. Οκ, έγινε, τα λέμε. Μόλις με πήρε τηλέφωνο ο φίλος μου ο Κώστας για μια ορειβασία στα Βαρδούσια. Και εννοείται πριν από κάθε πεζοπορία ή ορειβασία στο βουνό, πάντα κάνω την έρευνά μου. Οπότε πάμε μαζί να δούμε λίγες πληροφορίες για το βουνό. Λοιπόν, στα Βαρδούσια η υψηλότερη κορυφή είναι ο Κόρακας με υψόμετρο 2.495 μέτρα. Είναι η δεύτερη υψηλότερη κορυφή στη στερεά Ελλάδα μετά την Κιώνα. Η διαδρομή περιλαμβάνει τμήματα με βραχώδη λούκια, όπου μερικές φορές χρειάζεται να χρησιμοποιηθούν τα χέρια. Προτείνεται καλοκαιρινή ανάβαση, επίπεδο δυσκολίας κατάλληλο για μέση εμπειρία πεζοπόρου. Τυπική διάρκεια διαδρομής είναι 6 με 8 ώρες από το καταφύγιο Βαρδουσίων και είναι γύρω στα 4 με 5 χιλιόμετρα. Οπότε καλή μας ανάβαση, παιδιά. Περπατάμε πάνω τους, τα φυτογραφίζουμε, τα ανεβαίνουμε, μα σπάνια σταματάμε να σκεφτούμε πώς δημιουργήθηκαν. Τα βουνά έχουν ιστορία, όχι μόνο ανθρώπινη, αλλά γεωλογική, και αυτή ξεκινά πολύ πριν από εμάς. Η σχέση του βουνού και της Ελλάδας θα έλεγε κανείς ότι είναι αλληλένδετη. Τα βουνά έχουν καθορίσει το χαρακτήρα και έχουν χαράξει την ιστορία της Ελλάδας. Διαμόρφωσαν τόσο το φυσικό τοπίο, όσο και την ιστορία και τον πολιτισμό της χώρας. Η ορεινή γεωγραφία της Ελλάδας επηρέασε την ανάπτυξη ποικιλόμορφων πολιτισμών και κοινοτήτων, ενώ ταυτόχρονα λειτουργήσε ως φυσικό εμπόδιο και ως προστασία από διάφορους εξωτερικούς εισβολείς ανά τους αιώνες. Άλλωστε, όταν ακούμε για την Ελλάδα, το πρώτο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό είναι η θάλασσα και τα νησιά του Αιγαίου, όμως ξεχνάμε ότι η Ελλάδα αποτελεί ως επιτοπλίστων μια ορεινή χώρα, καθώς το 80% αποτελείται από βουνά. Είναι άλλωστε μέσα στις 3 πιο ορεινές χώρες της Ευρώπης. Τα χαρακτηριστικά των ελληνικών βουνών είναι κυρίως το έντονο ανάγλυφο, καθώς έχουν απότομες κλίσεις, βαθιές κοιλάδες, εκτεταμένα οροπέδια, λόγω της έντονης δράσης της διάβρωσης και της τεκτονικής δραστηριότητας. Παράλληλα, τα ελληνικά βουνά παρουσιάζουν ποικιλία πετρωμάτων, καθώς αυτά συναντάμε τόσο ειζηματογενή πετρώματα, όπως αζευστολίθους και σχιστολίθους, καθώς και ηφαιστειακά πετρώματα και μεταμορφωμένα πετρώματα. Καλημέρα, είμαστε στην Παύλιανη. Έχουμε μαζέψει όλη την ομάδα. Πάμε για τον Αθανάσιο Δουλιάκο, μετά θα πάρουμε το δρόμο για τα καταφύγια και πάμε προς την κορυφή των Βαρδουσίων, Κόρακας. Πήγαμε. Πάμε δυνατά, μείνετε συντονισμένοι. Το βουνό δεν είναι πια μόνο μνήμη τη φυσική παρουσία, είναι και πόλος έλξης. Είναι μια νέα ευκαιρία για ανάπτυξη και ο τουρισμός βρίσκεται στο επίκεντρο αυτής της αλλαγής. Η ανάπτυξη μπορεί να σχεδιάζεται σε γραφεία, αλλά υλοποιείται σε πέτρινες στέγες και ξύλινες πόρτες που μένουν ανοιχτές για τον επισκέπτη. Τα καταφύγια φτιάχτηκαν τη δεκαετία του 30, του 40 και του 50, τότε που δεν υπήρχαν δρόμοι στα βουνά και ανέβαινες μόνο με μονοπάτι. Ο σκοπός ήταν ότι για να φτάσει κάποιος στην κορυφή δεν μπορούσε να φτάσει άμεσα σε μία μέρα, ειδικά το χειμώνα, έπρεπε ενδιάμεσα κάπου να σταματήσει, να διανυκτερεύσει, το πρωί να ανέβει για την κορφή και να ξανακατέβει, ας πούμε, πάλι. Οπότε, χωρίς καταφύγιο ήταν σχεδόν αδύνατο να ανέβει σε μια κορφή και φτιαχτήκαν εκείνες τις δεκαετίες με τα δύσκολα μέσα της εποχής, με τα υλικά όλα να μεταφέρονται με μουλάρια. Σήμερα βέβαια έχουν αλλάξει τα πράγματα, γιατί σε πολλά καταφύγια φτάνει και δρόμος,
Αλλά παρόλα αυτά ένα καταφύγιο κρατάει το χαρακτήρα του, γιατί είναι ένα μέρος που κοιμάσαι πάντα στο βουνό, είσαι ψηλά, ζεις στο βουνό. Άλλο να κοιμηθείς σε μια πόλη, σε ένα ξενοδοχείο και να ανέβεις το πρωί στο βουνό να πας κορφή για να κατέβεις, και άλλο να ζεις και το βράδυ εκεί, να κάνεις και τη βραδινή σου βόλτα, να δεις το ηλιοβασίλεμα ή την Ανατολή το πρωί από το βουνό. Είναι μια φάση που πραγματικά αξίζει να τη δει. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ένα καταφύγιο με ένα ξενοδοχείο, είναι τελείως διαφορετικά πράγματα και επιλέγει κάποιος το καταφύγιο γιατί θα ζήσει μέσα στο βουνό, θα κοιμηθεί σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο πάνω στο βουνό, θα έχει την ευκαιρία να δει πολύ καλή θέα, δεν μπορεί να την έχει σε ένα ξενοδοχείο, τα ξενοδοχεία είναι μέσα στις πόλεις, είναι μια τελείως άλλη εμπειρία. Το βράδυ είμαστε μακριά από τα φώτα των πόλεων, άρα μπορούμε να παρατηρούμε τα άστρα. Σίγουρα είναι τελείως διαφορετική εμπειρία από ένα ξενοδοχείο, όπου και ο καθένας απομονώνεται στο δωμάτιό του. Εμείς είμαστε όλοι μαζί εδώ πέρα. Το βράδυ δίπλα στο τζάκι είναι φανταστική εμπειρία. Το καλοκαιρινούς μήνες έξω στις ώρες να βλέπεις τα άστρα, ζεις πραγματικά κάτι διαφορετικό. Παλιά τα καταφύγια ήταν φτιαγμένα με τα απολύτως βασικά. Τώρα στην εποχή μας έχουν γίνει κάποιες βελτιώσεις, θα λέγαμε, ώστε να ταιριάζουν στην εποχή. Δηλαδή οι τουαλέτες είναι κανονικά εσωτερικές, υπάρχει μέχρι και ζεστό νερό, υπάρχει φαγητό, καφές, τα βασικά τέλος πάντων. Είναι θερμαινόμενοι ζεστοί χώροι, οπότε κάποιος δεν θα έρθει και θα νιώσει άβολα. Σίγουρα δεν είναι ξενοδοχείο, αλλά σε γενικές γραμμές ένα καταφύγιο στην εποχή μας παρέχει τα πάντα που θα ήθελε κάποιος. Το βουνό μπορεί να είναι φιλόξενο, μα απαιτεί γνώση, εξοπλισμό και σεβασμό. Μόλις ξεκινήσαμε ανάβαση, πολύ δύσκολες συνθήκες. Είναι μια καλή ερώτηση γιατί να κάνει κάποιος ορειβασία. Ένας μεγάλος ορειβάτης είχε πει παλιά γιατί απλά τα βουνά είναι εκεί. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος συγκεκριμένος λόγος. Απλά πάμε στα βουνά για να ζήσουμε την ομορφιά της φύσης. Η αίσθηση από την κορφή να βλέπεις τα πάντα από ψηλά είναι μοναδική. Μπορεί να βρει κανείς πολλούς λόγους, αλλά μπορεί και να πει αυτό που είπα πριν, ότι απλά γιατί υπάρχουν τα βουνά και μας έλειπαν. Η Ελλάδα σίγουρα μπορεί να γίνει πεζοπορικός τουρισμός. Μπορεί να πάρουμε το παράδειγμα της Καλύμνου που έχει γίνει αναρχητικός προορισμός και είναι από τους πιο γνωστούς στον κόσμο. Γιατί όχι λοιπόν να μην γίνει και η υπόλοιπη Ελλάδα γνωστή στους πεζοπόρους. Έχουμε φαράγγια, έχουμε λίμνες, καταράχτες, υπάρχουν τα πάντα δηλαδή που μπορεί να δεις έξω στο φυσικό περιβάλλον. Χρειάζονται βέβαια 2-3 πραγματάκια πρώτα, να είναι συντηρημένα τα μονοπάτια και σηματοδοτημένα με πινακίδες που να λένε πόσες ώρες, πού πας, πώς πας κτλ. Επίσης πρέπει να οργανωθούμε καλύτερα στην διάσωση, δεν έχουμε αεροδιάσωση, κάτι που στους Ευρωπαίους θεωρείται και στους Αμερικάνους δεδομένο. Το ξέρουν ότι αν πάνε κάπου να περπατήσουν και έχουν κάποιο πρόβλημα, υπάρχει αεροδιάσωση με ελικόπτερα που θα έρθει άμεσα να τους βοηθήσει. Εδώ δυστυχώς δεν υπάρχει αυτό, αργεί πάρα πολύ η διάσωση και είναι, θα έλεγα, ένα φρένο στην διάδοση του πεζοπορικού τουρισμού. Ανεβαίνουμε τα Βαρδούσια προς την κορυφή. Έχουμε ακόμα μια ώρα. Έχει πάρα πολύ αέρα. Τα λέμε πάνω. Στην Ελλάδα μπορεί να έρθουν όλοι οι ορειβάτες από όλο τον κόσμο, γιατί θα βρουν πράγματα διαφορετικά που ίσως δεν τα έχουν ξαναδεί. Για παράδειγμα, μπορείς να κάνεις πολύ ωραίες διασχίσεις στη Τύμφη. Μπορείς να περπατάς μέρες πάνω στο βουνό και να μην συναντάς κανένα. Είναι φοβερή αυτή η αίσθηση απομόνωσης. Σε αντίθεση τώρα αυτό για παράδειγμα με τις Άλπεις που είναι γεμάτες χιονοδρομικά και πάρα πολύ κόσμο. Εδώ υπάρχουν μέρη και τα Άγραφα, ας πούμε, εδώ σε εμάς που είμαστε δίπλα στην Βρυτανία. Νομίζω το ανάγλυφο είναι πολύ ενδιαφέρον. Συν ότι βλέπεις και στα βουνά που ανεβαίνεις μπορείς κάπου να δεις και θάλασσα,
που και αυτό δεν είναι συνηθισμένο για παράδειγμα στις Άλπεις, ας πούμε. Εδώ βλέπεις πολλά και διαφορετικά πράγματα. Χρειάζεται λίγο περισσότερη προβολή, δηλαδή το Υπουργείο Τουρισμού θα έλεγα ότι δεν πρέπει να επικεντρώνεται μόνο στα νησιά. Κάποιες καλές φωτογραφίες να δείξεις από το Πήλιο παράδειγμα χειμώνα, που συνδυάζει πολύ ωραία το βουνό με τα χιόνια, το χιονοδρομικό, τη θάλασσα και τα γραφικά χωριά, ή εδώ την Βρυτανία με πεντακάθαρα νερά, ποτάμια, 3 ψηλές κορφές, καταράχτες, βία φεράτα, έχει τα πάντα. Απλά πρέπει να τα δείξει, να τα διαφημίσει. Δεν πρέπει να εστιάζουμε μόνο να δείχνουμε ότι έχουμε τη Σαντορίνη και τη Μύκονο, που είναι πολύ ωραίες, αλλά είναι γνωστές πλέον. Πρέπει να δείξουμε διαφημιστικά και τις ορεινές μας περιοχές. Υπάρχει διαχωρισμός σαφώς ανάμεσα στην πεζοπορία και στην ορειβασία. Έτσι απλά να τα πούμε απλά λόγια. Η πεζοπορία είναι κάτι που γίνεται συνήθως μέσα στο δάσος, είναι από 2 μέχρι 6-7 ώρες το πολύ, χωρίς πάρα πολύ μεγάλες υψομετρικές διαφορές, δηλαδή κάτω από 1000 μέτρα θα είναι συνήθως η αθροιστική υψομετρική. Αντίθετα η ορειβασία είναι, το λέει και η λέξη, κάνω το όρος βατό, ανεβαίνω δηλαδή στο βουνό, σημαίνει ότι ανεβαίνω σε μια κορφή και δεν ξεχωρίζουμε είτε είναι χειμώνας είτε είναι καλοκαίρι. Είναι διαδρομές μεγαλύτερες από 8 ώρες ας πούμε, ή και μπορεί να φτάσουν ακόμα και στις 20 ώρες μια τεράστια ανάβαση, αν ξεκίναγε κάποιος παράδειγμα από τη θάλασσα να ανέβει στην κορφή του Ολύμπου. Και σίγουρα έχουν μεγάλες υψομετρικές, πάνω από 1000 μέτρα. Αυτά είναι τα κύρια χαρακτηριστικά της ορειβασίας. Χρειάζεται ίσως βέβαια και κάποιον εξοπλισμό για το χειμώνα έξτρα, γιατί η απλή πεζοπορία δεν απαιτεί πέρα από ένα σακίδι, ένα μποτάκι hiking. Αντίθετα η ορειβασία το χειμώνα θα χρειαστεί σκοινιά, καρφιά για τα παπούτσια, κραμπών πιολέ δηλαδή. Είναι λίγο πιο περίπλοκος ο εξοπλισμός. Μια ανάβαση, όπως είχε πει ο μεγάλος ορειβάτης ο Μέστεν, είναι πετυχημένη όταν γυρίσει στο σπίτι σου ασφαλής. Αυτό απαιτεί γνώσεις και σκέψη πριν πάρεις κάποια απόφαση. Δηλαδή, αν ο καιρός δεν είναι κατάλληλος, απλά επιστρέφουμε πίσω. Το βουνό θα είναι εκεί, θα μπορέσουμε να ανέβουμε σε μια άλλη ημερομηνία, σε ένα άλλο Σαββατοκύριακο. Δεν θα πρέπει να εστιάσουμε να είναι αυτός ο σκοπός η κορυφή. Σημασία έχει το ταξίδι, όλη η διαδρομή για να φτάσουμε στην κορυφή. Είναι αυτό που ζούμε, αυτά που βλέπουμε, αυτά που βιώνουμε στο βουνό, είναι που μας κάνουν να ξαναθέλουμε να πάμε. Και δεν είναι μόνο αποκλειστικά η κορυφή, που σίγουρα είναι η επίτευξη του στόχου και γυρίζει ικανοποιημένος ότι κατάφερα να φτάσω. Αλλά ακόμα και αν δεν έχεις φτάσει στην κορφή, το ταξίδι, η πεζοπορία που κάνεις μέχρι εκείνο το σημείο που κατάφερες να φτάσεις, νομίζω ότι είναι αυτό που αξίζει. Κορυφή Κόρακας 2495. Η ομάδα πήγε τρένο, Τέλεια 2 διαδρομή. ώρες από τα καταφύγια, με πολύ αέρα. Τα σύννεφα δείτε πως κινούνται. Πάμε για κάτω. Πολύ καλή πεζοπορία. Κανένας δεν χρειάζεται να φοβάται το βουνό. Εδώ στο καταφύγιο που είμαι στα 1900 μέτρα, δεν κλειδώνω ποτέ την πόρτα. Ποιος να έρθει εδώ να πειράξει, να κάνει κάτι, δεν υπάρχει κάποιο θέμα νομίζω στο βουνό. Και όλα αυτά που ίσως κάποιοι μπορεί να σκέφτονται, να έχουν στο μυαλό τους, τα άγρια ζώα κτλ. Να πούμε ότι όλα τα άγρια ζώα δεν θέλουν τον άνθρωπο, δεν τον χρειάζονται τον άνθρωπο, φεύγουν μακριά και μας αντιλαμβάνονται κιόλας από μεγάλες αποστάσεις, άρα δεν πλησιάζουν καν. Άρα δεν έχουμε κάποιο κίνδυνο στο βουνό. Όλα εξαρτώνται, θα έλεγα, από εμάς. Η όποια επικινδυνότητα μπορεί να συναντήσουμε είναι αν πάμε να κάνουμε κάτι πέρα από τις γνώσεις μας. Άρα το να είμαστε συνετοί, αυτό έχει μεγάλη σημασία για να είμαστε και ασφαλείς. Αν έχει μια κακοκαιρία και δεν είμαστε έτοιμοι γι' αυτό, δεν έχουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό, γυρίζουμε πίσω. Αν νιώθουμε ότι έχουμε κουραστεί, γυρίζουμε πίσω. Το θέμα είναι εμείς να πάρουμε τη σωστή απόφαση. Αυτό δεν χρειάζεται κάτι παραπέρα.
Οι διαδρομές οδηγούν πάντα πίσω στη βάση, στους ανθρώπους που ζουν στους πρόποδες, που βλέπουν καθημερινά το βουνό να αλλάζει. Βρισκόμαστε στον Αθανάσιο Διάκο Φωκίδος, μόλις 2,5 με 3 ώρες από Αθήνα, γύρω στα 250 χιλιόμετρα. Είμαστε στους πρόποδες στα Βαρδούσια Όρη, μέσα σε ένα καταπράσινο τοπίο. Το χωριό μας τα τελευταία χρόνια έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από τους επισκέπτες που έρχονται στο χωριό και ειδικά από τους πεζοπόρους, διότι σαν κοινότητα έχουμε αναπτύξει και δημιουργήσει ταυτόχρονα ένα μεγάλο δίκτυο μονοπατιών, όπου μπορεί ο απλός πεζοπόρος μέχρι και τον οργανωμένο πεζοπόρο να κάνει τα μονοπάτια που θα επιλέξει αυτός ανάλογα στον βαθμό δυσκολίας, στην υψομετρική που θέλει. Οπότε έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να είμαστε ένας προορισμός για πεζοπόρους τα τελευταία χρόνια. Το χωριό δεν είναι όμως μόνο για πεζοπορία, έχει και άλλες δράσεις όπου μπορεί ο επισκέπτης να του γεμίσουμε ένα διήμερο ή ένα τριήμερο, είτε αυτό είναι mountain bike μέσα σε μονοπάτια και μέσα στο δάσος σε διαδρομές που έχουμε φτιάξει, καθώς επίσης και να επισκεφτεί και το ιστορικό μουσείο του Αθανασίου Διάκου, αλλά και να κάνει διάφορες δραστηριότητες στο ποτάμι μας που είναι η κεντρική πηγή της λίμνης του Μόρνου. Τα τελευταία χρόνια έχει παρατηρηθεί αυτή η ανάπτυξη του χωριού από επισκέπτες, όπου θα μπορούσαμε να τους διαχωρίσουμε, θεωρώ, στο 50-50, δηλαδή 50% είναι οι επισκέπτες που θα έρθουν να ασχοληθούν με την πεζοπορία και την ορειβασία και το υπόλοιπο 50% είναι οι επισκέπτες που θα έρθουν για να περάσουν το Σαββατοκυριακό τους, για να ξεκουραστούν, να χαλαρώσουν και να γνωρίσουν τις ομορφιές και του χωριού και των Βαρδουσίων. Οι πεζοπόροι, ναι μεν θα καταφέρουμε να τους προσελκύσουμε, αλλά έχουν και αυτοί κάποιες ανάγκες, δηλαδή θέλουν να βρουν μονοπάτια τα οποία θα είναι πλήρως σηματοδοτημένα για να μπορούν να διασχίσουν το οποιοδήποτε μονοπάτι επιλέξουν και να είναι ακίνδυνα βασικά. Ο Αθανάσιος Διάκος πήρε τα τελευταία χρόνια την ανάπτυξη αυτή σε σχέση με άλλα χωριά στη γύρω περιοχή, διότι ήρθαν στο χωριό μας, επιλέξανε να έρθουν νέοι άνθρωποι που κατάγονται βέβαια από εδώ και δημιουργήσαν κάποιες επιχειρήσεις. Γιατί όπως λέμε ότι ένα χωριό χωρίς ένα καφενείο για παράδειγμα, χωρίς ένα μαγαζί δεν έχει ανάπτυξη. Εδώ στο δικό μας ήρθαν αρκετοί νέοι, επιστρέψαν δηλαδή στον τόπο καταγωγής τους και δημιουργήσαν επιχειρήσεις, οι οποίες αυτές είναι επιχειρήσεις εστίασης, επιχειρήσεις ξενοδοχειακές, όπου μπορούν να δεχθούν τον κόσμο που μαζεύεται στο χωριό και να τον εξυπηρετήσουν. Ο νομός Φωκίδας στον οποίο βρισκόμαστε είναι ένας νομός που συνδυάζει βουνό και θάλασσα. Είναι ένας νομός, όπως πιστεύω ότι υπάρχουν και πάρα πολλοί αντίστοιχοι στην Ελλάδα, όπου θα μπορούσαν να αναπτυχθούν οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Ενδείκνυται ο νομός μας και η περιοχή μας εδώ, τα Βαρδούσια, οπότε θεωρώ ότι θα πρέπει με κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία, με κάποια προγράμματα, ενδέχεται να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε όλα αυτά και να δημιουργήσουμε εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Βέβαια, δεν θα πρέπει να σκεφτόμαστε μόνο τους επισκέπτες του χωριού που έρχονται για να ζήσουν ένα Σαββατοκύριακο ξεκούρασης, όπου και οι ίδιοι αναζητάνε κάτι διαφορετικό να κάνουν, κάτι που θα φύγουν από τη ρουτίνα της καθημερινότητας μιας μεγάλης πόλης όπου ζουν. Αυτό που θα έπρεπε να δοθεί λίγο μεγαλύτερη βάση από την τοπική αυτοδιοίκηση θα είναι να αναπτυχθούν τα Βαρδούσια, το βουνό που βρισκόμαστε, για να προσελκύσουμε περισσότερο κόσμο και σε ορειβατικό επίπεδο και σε κατασκηνώσεις, έτσι ώστε αν γίνουν μικρές παρεμβάσεις στο βουνό θα καταφέρουμε να πετύχουμε αυτό το στόχο. Είμαστε σε ένα τοπίο που είμαστε μέσα στα έλατα, είμαστε μέσα στα ποτάμια, στα τρεχούμενα νερά και από ένα σημείο στα Βαρδούσια και προς τα πάνω υπάρχει ένα αλπικό τοπίο, όπου σε αυτό το αλπικό τοπίο, ναι μεν τους καλοκαιρινούς μήνες, μαζεύονται αρκετά κοπάδια κτηνοτρόφων, όπου υπάρχουν όμως και σημεία που θα μπορούσαν να αναπτυχθούν για να προσελκύσουν νέα παιδιά, όπως είπα πριν, με κατασκηνώσεις ή άλλες δραστηριότητες που ενδείκνυται σε αυτό το βουνό.
Στο τέλος της μέρας, το βουνό δεν είναι μόνο κορφές και μονοπάτια, είναι τα γέλια γύρω από μια φωτιά, οι κουβέντες που δεν τελειώνουν ποτέ, οι ιστορίες που μεγαλώνουν με τον καιρό. Είναι η τρέλα του να ξυπνάς χαράματα για να προλάβεις την Ανατολή, το χιόνι που γίνεται αφορμή για παιχνίδι, ο καφές που μοιράζεσαι με φίλους στο καταφύγιο. Εδώ πάνω δεν μετράς χιλιόμετρα, μετράς στιγμές και αυτές είναι που σε κάνουν να θες να ξαναγυρίσεις.